Γεια σας! Στο παρόν βίντεο θα δούμε κάποιες γεωμετρικές έννοιες που εμφανίζονται σε μερικούς διάσημους πίνακες ζωγραφικής, διαπιστώνοντας την ισχυρή επίδραση των μαθηματικών στην ομορφιά ενός πίνακα. Για τη δημιουργία του βίντεο συνεργάστηκαν οι μαθητές της Β' τάξης Λουκάς Αποστόλης, Πέτσα Μαρία, Τέτσιος Δημήτρης και Τσακανίκα Δανάη. Ο πρώτος πίνακας είναι η διάσημη Σχολή των Αθηνών, μια νοπογραφία του 1511 από τον Ραφαήλ, η οποία ακοσμεί την αίθουσα της υπογραφής στο Αποστολικό Παλάτι του Βατικανού. Αρχικά, βλέπουμε έναν άτυπο άξονα συμμετρίας του πίνακα που λειτουργεί ως μεσοκάθετος του τμήματος που συνδέει τον πλάτωνα και τον Αριστοτέλη στο μέσον. Το ευθύγραμμο τμήμα που ενώνει τα αγάλματα αριστερά και δεξιά στο πάνω μέρος δημιουργεί ένα ισόπλευρο τρίγωνο με το μέσο της βάσης, ενώ οι διχοτόμοι των δύο γωνιών τέμνονται στο κέντρο του κάτω ημικυκλίου. Οι κόκκινες γραμμές φυγής δίνουν την έννοια του βάθους, ενώ η ευθεία που διέρχεται από το έγκεντρο, παράλληλα προς το οριζόντιο επίπεδο, χωρίζει τον πίνακα σε δύο ορθογώνια, έτσι ώστε το πηλίκος των μήκων να είναι περίπου διάσημος αριθμός φ. Επίσης, παρατηρούμε ότι υπάρχουν ακριβώς 14 άνθρωποι εκατέρωθεν του άξονα συμμετρίας. Η συμμετρία στον πίνακα δεν είναι μια απλή αισθητική επιλογή, αλλά εργαλείο που προσδίδει ισορροπία και ένταση. Ο γάμος των Αρνοφίλνη είναι η λογογραφία του φλαμανδού ζωγράφου Γιαβάν Άικ, που φιλοτεχνήθηκε το 1434 και σήμερα βρίσκεται στην Εθνική Πινακοθήκη του Λονδίνου. Θεωρείται καινοτόμο έργο κυρίως για το πλήθος αμφιλογόμενων συμβολικών στοιχείων που περιλαμβάνει. Η ευθεία που ορίζεται από το κέντρο του πολυελαίου και του πάνω μέρους του παραθύρου εφάπτεται στο καπέλο του συζύγου. Οι δύο σύζυγοι βρίσκονται εντός δύο ίσων ορθογωνίων. Στο βάθος κρέμεται ένας κυκλικός κυρτός καθρέφτης, στην κορνίζα του οποίου απεικονίζονται σκηνές από τη ζωή και τα πάθη του Χριστού. Ο καθρέφτης αντανακλά τα πρόσωπα που παρευρίσκονται στη σκηνή. Η ευθεία που ορίζεται από τα χέρια των συζύγων εφάπτεται στον καθρέφτη. Τόσο οι σκηνές περιμετρικά της κορνίζας, όσο και η σκηνή μέσα στον καθρέφτη έχουν ζωγραφιστεί με μεγάλη δεξιοτεχνία σαν μικρογραφίες. Στον κυκλικό αυτόν δίσκο εγγράφεται ένα κανονικό πεντάγωνο, ένα πολύγωνο με ισχυρό συμβολισμό, αφού είναι το μόνο κανονικό πολύγωνο στο οποίο υπάρχει παντού ο αριθμός φ, ενώ φέροντας τις διαγώνιες έχουμε την έννοια της αυτοομοιότητας. Ο πίνακας, η θεία μετάληψη του μυστικού δείπνου, ολοκληρώθηκε μετά από 9 έτη δουλειάς και βρίσκεται στην Εθνική Πινακοθήκη της Ουάσιγκτον, τον ΗΠΑ. Ανήκει στην μεταπολεμική περίοδο του έργου του Νταλή, όταν τα ενδιαφέροντα του ζωγράφου στράφηκαν στην επιστήμη και τη θρησκεία. Στον πίνακα ξεχωρίζει το πολύ όμορφο πρόσωπο του Χριστού, ο οποίος δείχνει προς τον εαυτό του και τον Παντοκράτορα, ενώ δεσπόζουν τα κανονικά πεντάγωνα, τα οποία είναι η έδραση ενός κανονικού δωδεκαέδρου, το οποίο είναι ένα πλατωνικό στερεό, αριθμός άμεσα συνυφασμένος με το πλήθος των Αποστόλων, αλλά και τον αριθμό φ. Η κάθε πλευρά του τραπεζίου είναι αντικατοπτρισμός της άλλης. Η ευθεία πάνω από το πρόσωπο του Χριστού χωρίζει σε δύο ίσα μέρη τον πίνακα. Οι δύο παράλληλες προς πλευρές του πενταγώνου ευθείες τέμνονται σε σημείο ενός άξονα συμμετρίας του πενταγώνου. Το μαστίγωμα του Χριστού είναι ένας συμβολικός πίνακας του Πιέρο ντελα Φρανσέσκα και αποτυπώνει το βιβλικό γεγονός σε μια ανοιχτή γκαλερί, ενώ τρεις φιγούρες στο προσκήνιο στη δεξιά πλευρά προφανώς φαίνεται να μην δίνουν σημασία σε αυτό που εκτιλήσεται πίσω τους. Η μία από τις γραμμές φυγής είναι η αριστερή διαγώνιος ενός τετραγώνου που έχει πλευρά το ύψος του δωματίου, ενώ το σημείο φυγής του πίνακα είναι το πρόσωπο του Χριστού. Το τόξο κύκλου με ακτίνα το μήκος της διαγωνίου καταλήγει στο κάτω μέρος του μικρότερου ορθογωνίου που περικλείει τις άλλες δύο ανθρώπινες φιγούρες. Η δημιουργία του Αδάμ είναι νοπογραφία του 16ου αιώνα που δημιουργήθηκε από τον Μιχαήλ Άγγελο και αποτελεί μέρος της οροφής της Καπέλας Sistina. Αναπαριστά τη βιβλική κοσμογενική αφήγηση, σύμφωνα με την οποία ο Θεός δίνει ζωή στον Αδάμ, τον πρώτο άνθρωπο. Δεξιά, ο Παντοκράτορας φαίνεται να βρίσκεται στο κέντρο μιας έλλειψης, ενώ η ευθεία που ενώνει τα ακροδάκτυλα του Αδάμ και του δημιουργού του είναι παράλληλη στην ευθεία που ορίζεται από τα πάνω μέρη των δύο προσώπων. Από την άκρη του χεριού του Αδάμ άγονται δύο εφαπτώμενες της έλλειψης, οι οποίες συντέχουν με την κάτω ευθεία. Το πράσινο μπουκάλι του Φρανσίς Καντέλ ολοκληρώθηκε το 1920. Ο Καντέλ χρησιμοποιούσε συχνά το μοτίβο εικόνα μέσα σε μια εικόνα, κάτι που του επιτρέπει να παίζει με τη γεωμετρική μορφή της κορνίζας. Οι παράλληλες ευθείες στο πάνω και κάτω μέρος του μπουκαλιού εισαπέχουν από το πάνω και κάτω μέρος του πίνακα, ενώ το πηλίκο του ύψους του μπουκαλιού με καθένα από τα δύο ίσα μέρη είναι ο αριθμός φ. Η ευθεία που ορίζεται από τα κέντρα των δύο σφαιρών, φρούτων στο έφερτο πίνακα, διέρχεται από το κέντρο του πάνω κυκλικού μέρους του ποδηλιού, ενώ τα δύο παράλληλα ορθογώνια δημιουργούν μια αίσθηση αέναης συνέχειας.